αυτά που έλεγε ο Μάνθος Φουστάνος, τα κλάμπινγκ και της Αράχοβας και του Παρνασσού, πού είναι? Έχουμε κάνει μια λάθος έρευνα. Τι εμείς δεν είδαμε κάτι έτσι πολύ. Γιατί άμα είχες δει θα πήγαινες. Όχι. Γιατί να μην το δω όμως. Παιδιά, δεν παίρνουμε το τζιπ να πάμε σε ένα κλαμπ στην Αράχοβα? Μπράβο! Τέτοια ώρα, έχει πολύ χιόνι. Και τι ανάγκη έχει το τζιπ του Μάνθου? Γεια σας! Καλώς όρισατε στο κανάλι μας. Λογκάρουμε σήμερα, πρόσχε μην πατήσεις κατά. Λογκάρουμε σήμερα. Και πάμε στην Αράχοβα με τον μάγκα μου. Σουρών, σ' αγαπάμε. Αυτός είναι ο Dumbledore. Είναι του Κωνσταντίνου. Ανοίξτε παρακαλώ. Α, εγώ έχω τα κλειδιά. Το τρίμηνο της 25ης Μαρτίου. Και είπαμε να πάμε μια βόλτα. Όλοι πάνε στις θάλασσες. Εμείς πάμε στα βουνά. Είμαστε βουνίσχοι. Αράχοβα λοιπόν. Νηστίσιμα μωρό μου, μην το ξεχνάς. Λοιπόν, τώρα πήγαμε στο ξενοδοχείο μας και πάμε για φαΐ. Γενικά έχει πολύ ντεκόρ Χριστουγέννων. Πολλά φωτάκια, ωραία είναι. Open up your mind and see like me. Open up your place and then you're free. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's your God-forsaken right to be loved, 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 loved. Εγώ επειδή νηστεύω πήραμε από σαλατούλες, φούρνο με λιτζανούλα, είναι τέλεια, και μανιταράκια. Ο Κωνσταντίνος τρώει μια ωραία πίτα που δεν μπορώ να φάω και κάτι ωραίο εδώ, να το συνδυάσει σαν παγίδα. Open up your minds and see like me. Open up your place and then you're. Απομυθοποίηση τώρα. Ο διαιτολόγος έφαγε πατάτα τηγανιτή. Ντροπή. Έχει πολύ κρύο πάντως. Merry Christmas, 25η Μαρτίου. Όλα εδώ θα έρχομαι. Χαχαχάου. Άντε σύζυγε. Με το ηλεκτρονικό. Αχ, καλό, Dreaming of a white Christmas. Ho, ho, ho. 25η. Yes. Yes. Πτώση της θερμοκρασίας.
sleigh bells in the snow. Όσο προσπαθεί ο μάγκας μου να ανάψει το τζάκι, γίνεται η απομυθοποίηση του ιδιωτολόγου. Εν τω μεταξύ υπάρχει Χριστούγεννα και στα περίπτερα, γιατί είναι Δεκεμβρίου το περιοδικό μου. Ho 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 again. Your Christmases be white. Είναι το βιονικό ποδαράκι. Για δείξε πως βγαίνει. Έπρεπε να προειδοποιήσεις τον κόσμο. Μπαμ. Για ξαναβάλ' το. Απομυθοποίηση τώρα. Είδατε. Όλα γίνονται. Αραχοβιστικό. Καλή, τι ωραίο. Η κόπη του ύπνου. Σαν πιάνει. Ελπίζω να έχει κάτι νηστίσιμο. Μπαίνεις σε ένα σανσέρ που έρχεσαι απ' έξω. Είναι εξωτερικό. Μυρίζει. Πρωινό. Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Emporté par la foule qui nous traîne, Έφυγε, έχω χαρεί. Αυτές οι ανηφόρες μου θυμίζουν τη θητεία. Ποιος περνάει με κοιτάει. Είμαι πολύ έτσι, λίγο λαμπίδα. Λέω Κωνσταντίνος ότι μοιάζω με vlogger. Και ήρθε η ώρα να πάμε στον Περνεσά. Άκουσε, ωρέμω, και έρωτα δίθεν μοιρέμω. Τέρμα πια, μπλα μπλα μπλα. Στη Χάρες. Αφήσω πολλά. Σταματήσαμε λίγο να γναντεύσουμε. Κοιτάξτε εκεί. Wow. Τα δέντρα, λες και είναι Αϊ, βλάκας. Wow. Πεθανέσαι ξαφνικά. Φοβάμαι βρεθώ σε καμιά τρούπα ξαφνικά. Παναγία μου. Τι κάνουμε για μια φωτογραφία από το Instagram. βυθίζομαι. Τρέχουμε γιατί έχει αέρα -25. Προετοιμασμένοι. Για τέτοιο κρύο δεν είμαστε. Είμαστε πολύ λεπτατημένοι για αυτό το πράγμα. Έχει πάρα πολύ κρύο. Γιατί φυσάει κιόλας. Βάλε αέριδες ρωστούς. Πάμε να νοικιάσουμε εξοπλισμό. Είμαστε πιο άκυροι εδώ πέρα. Γιατί νομίζαμε ότι το μαγαζί ήταν εδώ, αλλά τελικά ήταν στην Αράχοβα που θέλαμε. Για πάμε να δούμε. Θα βρούμε ή θα είμαστε έτσι οι άκυροι.
Τέλος κλικ, τέλος κλικ, τέλος κλικ, τέλος κλικ, τέλος Χορεύω τρανς. Θέλεις. Θέλεις κι εσύ, θέλεις τρανς, θέλω τρανς, θέλεις τρανς, θέλω τρανς, θέλουμε τρανς, χορεύω τρανς, χορεύω τρανς. Έχει μωρό μου και βρυσάκι. Όχι, δεν είναι ωραία τα βρυσάκια. Είναι πολύ καλή. Γιατί Εμείς εν τω μεταξύ έχουμε έρθει εδώ και ψάχνουμε ψυγείο από το ίντερνετ. το έβγαλε προσφορά το Media Markt. Δεν θα πάρουμε. 50% Morris. Όχι. Γιατί είναι Morris. Δεν σημαίνει, όχι, δεν σημαίνει. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίος φωτίζομος. Ελπίζω να μας ακούτε. Για δείξε μου λίγο να δούμε μαλλί. Εντάξει, μαλλί. Τι λέτε, να κάνουμε σκι ή να μην κάνουμε? Κάνω snowboard εδώ. Θα κάνεις. Άμα έχουμε στολή, άμα έχουμε αντιανεμικά, κάτω φόρμες και αυτά. Μάλιστα. Αλλιώς δεν. Σπαγιάσου το τσινάκι και... Ναι, όχι με το τζέι. Yo, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're one of our flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Ooh, wow. I know that you don't know. Άιντε καρακούνα. Fine, so fine, ooh, wow. Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh, mine. Mine, oh, mine. Treasure, that is what you are. You're my golden star. You know you can make my wish. Και μετά από 10 λεπτά, ως διαμαγείας έχει αλλάξει outfit η άλλη. You are my treasure. You are my treasure. Yeah, you are my treasure. Και τώρα πάμε για φαγητό. Με άλλο outfit. Μην χάσουμε. Είναι φωτογραφίες όλες ίδιες. Tell me where we're going now. I hope it's better than wandering in our heads. We tried everything to save our love. The best was always waiting to come. Did we dig too deep for 51 reasons not to lose our sleep? And it's not that you're not the one, and it's not that you're not the one who we all need a little bit. Ήρθε η ώρα να ξεκουραστούμε. Καλημέρα, τελευταία μέρα και πάμε για πρωινούλι. Γενικότερα στην Αράχοβα περιμέναμε ότι θα έχει πιο ωραία μαγαζιά. Γιατί υποτίθεται είναι ένας προορισμός που έρχεται πιο ευκατάστατος κόσμος. Αλλά δεν είχε τόσο ωραία μαγαζιά. Επίσης, δεν βρίσκω πουθενά φυτικό γάλα. Γιατί? Αφού έρχονται πλούσιοι εδώ, δεν είναι κάποιοι vegan, ας πούμε. And if you're still breathing, you're the lucky ones. 'Cause most of us are heaving through corrupted lungs, setting fire to our insides for fun.
between Από εδώ my φεύγουμε. arms. Before. Από εδώ. Ναι. Listening to our favorite song. Άλλο ένα vlog έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε για άλλη μια φορά. Γι' αυτό να δείτε και τα προηγούμενά μας, να δείτε τι ωραία που περάσαμε. Κάτσε να φτάσουμε Αθήνα πρώτα. Τι θες να βγάλουμε και γη. Πείτε αντίο στην Αράχοβα. Ακόμα Ράχοβα είμαστε. Τα λέμε σε ένα άλλο vlog. Όχι. Κάντε like, subscribe, σχόλιο, notification, follow up, follow. Και δείτε και τα προηγούμενά μας τα ωραία τα vlog στο Παρίσι, στη Βενετία, στη Ρώμη, πολλά